σε φρένοντα, των πιστών σε δοξαζόντων. Υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς, ιατήρα των ανθρώπων οικήσασα, χαίρε Θεόν ύφε, Ιάκος η μυστική. Άκος το αμάραντονι εξαντήσασα, χαίρε δεσποινα, δις χαράς πληρούμεθα και ζωή κληρονομούμε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ρητορεύουσα, ους πένιγλωσσα δεσποινα, υμνολογήσεσαι υπερκατά σεραφείμ, υψωθυσκήσασα, των βασιλέα Χριστών, μονικέτευε, πάσε κυκλαυτής ρίσαστε, τους πιστούς επροσκυνούν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εφημίσε μακαρίζοντα τα σύμπαντα και ανακράζηση, χαίρε ο τόμος ενώ, δακτύλο εγγέγραφε πατρός ο λόγος Άγι, ονικέτευε, βίβλος ζωής τους δούλους σου, καταβράψε Θεοτόκε. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, οικετεύομεν η δούλη σου και κλείνομεν φωνήν καρδίας ημών, κοινοτόμου σου αγνή και σώσον τους θλίψεσι, βυθιζομένους ημάς και συντηρήσον πάσης εχθρών αλώσεων. Υψή πόλη Θεοτόκε. Περδεύας ευαγήσε τι καμίνο, ο τόκος της Θεοτόκου πιεσώσατο, τότε μεν τυπούμενος την ενεργούμενος, την οικουμένην άπασαν, αγύριψαρούσαν των Κύριων πνίγνητε τα έργα και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς, νηδί των λόγων υπερέξω, των πάντα βαστάζοντα ευάστασας, γάλακτη εξέτρεψας, πνεύματι των τρέφοντα, την οικουμένην άπασαν αγριοψάλλομεν, των Κύριων υμνείτε τα έργα και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Αγία Θεότο και σώσον ημάς, Μωσής κατενόησεν εν βάτω το μέγα μυστήριο του τόπου σου, πέδας προεικόνησαν, τούτο εφανέστατα, μέσον πυρός ιστάμενοι και μη φλεγούμενοι, ακύρατε Αγία Παρθένε, όρθεσε υμνούμεν εις πάντας τους αιώνας. Υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς, οι πρώην απάτη γυμνοθέντες, στολήν αυθαρσίας ενεδείθημεν, τη κυροφορία σου και οι καθεζόμενοι εν σκότη παρ
φωτισμός, ημών και βεβαίωσης όθεν γόμενσι, κεραιάς των άδειτων, εις άγων κόσμος των μεγανήλιων, και ευερμανίξασα την κεκλεισμένην αγνήν, και στείλεν πύρινε εις άκουσα, εις την άνω ζωήν το ανθρώπινον. Εις Παναγία Θεότο και σώσον ημάς, στόμεν μεθάμος, εν οίκον Θεού ημών, και εκποήσομεν, και κόσμους έσπινα, και Μαρία, Κυρία Πάντων ημών, και ημωγία όμως, εν γυναική και καλή, χαίρες και Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εις Θεός, εις τον ελεήμονα αποκοίστασα, κεραιάι Πάτερε, ως Υιό πάντων χαίρετο κάκημα, των αρκλητών στεφάνωμα, κεραία πάντοτε, των δικαίων, Υιον εν καλόπισμα, και ημών των πιστών, τος διάσος μας. και νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, φύσε ο Θεός της κληρονομίας. Άγγελος πρωτοστάτης, ουρανόθεν επέμφθη, υπήν τη Θεοτόκο το χαίρε. Αγία Θεοτόκε, σώσον ημάς. Άγγελος πρωτοστάτης, ουρανόθεν επέμφθη, υπήν τη Θεοτόκο το χαίρε. Αγία Θεοτόκε, σώσον ημάς. Άγγελος πρωτοστάτης, ουρανόθεν επέμφθη, υπήν τη Θεοτόκο το χαίρε. Θεοτόκε, σώσον ημάς. Και σύντια σωματοφωνή, σωματούμενος σε Θεόν, Κύριε, εξίστατος.
και ίστατο κραυγάζον προς αυτήν τι αυτό. Χαιρετης η χαρά εκλάμψει, χαιρετης η ιερά εκλείψει. Χαίρε του πεσόντος Αδάμ η ανάκλησης, χαίρε των δακρύων της Εύας η λύτρωσης. Χαίρε ύψος της ανάβατον ανθρωπίνης λογισμής, χαίρε βάθος δυσθεώρητον και αγγέλων οφθαλμής. Χαίρε ότι υπάρχεις βασιλέως καθέδρα, χαίρε ότι βαστάζεις τον βαστάζοντα όντα. Χαίρε αστήρ εμφαίνον των ήλιων, χαίρε γαστήρ Θεού σαρκώσεως. Χαιρέδης νεοργείται η κτήσεις, χαίρεδης βρεφουργείται ο κτίστης. Χαίρε νύφη, ανύφευτε. Βλέπουσα η Αγία, εαυτήν εν αγνία, φυσί το Γαβρίλ θαρσαλέος, το παράδοξο σου της φωνής, της παράδεκτον μου την ψυχή φαίνεται, ασπόρου γαρ συλλήψεως, την κοίσιν πως λέγεις κράζον. Αλληλούια. Γνώσιν άγνωστον γνώνεν, η παρθένος ζητούσα, εβόησε προς τον λειτουργούντον, εκλαγώνων αγνών ιών, πως έστι τεχθήνε δυνατόν λέγξον μη. Προσήν εκείνον έφυσε, εν φόβο πλην κραυγάζον ούτων. Χαίρε βουλής απορρίτου μίστη,
Χαίρε των θαυμάτων Χριστού το προήμιον. Χαίρε των δογμάτων αυτού το κεφάλαιον. Χαίρε κλίμαξ επουράνιε, εις κατέβη ο Θεός. Χαίρε γέφυρα μετάγουσα τους εκείς προς ουρανών. Χαιρέτω των αγγέλων πολυθρύλιτων θαύμα. Χαίρε των δαιμόνων πολυθρύλιτων τραύμα. Χαίρε το φως αρήτως γεννήσασα. Χαίρε το πώς μηδενά διδάξασα. Χαίρε σοφών υπερβαίνουσα γνώσιν. Χαίρε πιστών καταβγάζουσα φρένα. Χαίρε νύφη ανήφευτε. Δύναμις του υψίστου επεσκίασε τότε, προσήλυψην τη απειρογάμο και την εύκαρπον ταύτης νηδήν, ως αγρόν υπέδειξεν ηδήν άπασιν, της θέλους ηθερίζειν σωτηρίαν, το ψαλιούτος, αλληλούια. Έχουσα Θεοδόχων, η Παρθένος την Μήτρον, ανέδραμε προς την Ελισάβετ, το βρέφος εκείνης ευθύς, επιγνών των ταύτης ασπασμών, έχερε, και άλμασιν ως άσμασιν, ευώα προς την Θεοτόκον. Χαίρε βλαστού αμαράντου κλίμα, χαίρε καρπού ακυράτου κτήμα. Χαίρε Γεωργών, γεωργούσα φιλάνθρωπων, χαίρε φυτουργών της ζωής ημών φύουσον. Χαίρε άρουρα βλαστάνουσα εφορία νυκτυρμών. Χαίρε τράπεζα βαστάζουσα ευθυνίαν ηλασμών. Χαίρε ότι λιμώνα
εις τρυφής αναθάλης. Χαίρε, ότι λιμένα των ψυχών ετοιμάζεις. Χαίρε δεκτών πρεσβείας τιμία μα. Χαίρε παντός του κόσμου εξήλασμα. Χαίρε Θεού προστριτούς ευδοκία. Χαίρε θνητών προς Θεόν παρουσία. Χαίρε νύφη ανήφευτε. Ζάλιν έδοθεν έχων λογισμών αμφιβόλων, ο Σόφριος υφετράκτη προς την άγαμον σε θεωρών και κλεψίγαμον υπονών άμεμπτε. Μαθώνε σου την σύλληψη εκ Πνεύματος Αγίου έφη. Αλληλούια.
παραδόξω σου Κύριε ενώσασα, και την αποστήσαν φύσιν του γένους ημών, εις ουρανής συνάψασα, ή των απελπισμένων μόνη ελπίς, και των πολεμουμένων βοήθεια, η ετοίμη αντίληψη των εισέ προστρεχόντων και πάντων των χριστιανών, το καταφύγιον, μη βδελήξει με των αμαρτωλών, τον εναγή, τον εσχρής λογισμής και λόγης και πράξεσιν, όλων εμαυτών αχριώσεντα, γιατί των ειδονών του βίου ραθυμία γνώμης, δούλων γενόμενων, αλός του φιλανθρώπου Θεού μήτηρ, φιλανθρώπος πλαχνίστη τι επεμεί το αμαρτωλό και ασώτο, και δέξε μου την εκρυπαρών χιλέων προσφερωμένη σιδέησιν, και των σόνιων και ημών δεσπότην και Κύριον, μα τη μητρική σου παρησία χρωμένη δυσόπτισον, την ανοίξει καμή τα φιλάνθρωπα σπλάχνα της αυτού αγαθότητος, και παριδών μου τα αναρρύθμιτα πτέσματα, επιστρέψει με προς μετάνοιαν, και των αυτού εντολών εργάτην δόκιμων αναδείξει με, και πάρες όμοια Υιός ελεήμων και συμπαθής και φιλάνθρωπος, εμέν το παρόν τη βίο θερμή προστάτης και βοηθός, τας των εναντίον εφόδους αποτυχίζουσα, και προς σωτηρίαν καθοδηγούσαμε, και εν το καιρό της εξόδου μου, την αθλίαν μου ψυχήν περιέπουσα, και τα σκοτεινάς όψεις των πονηρών δαιμόνων, όρο αυτής απελάβνουσα. Εν δε τη φοβερά ημέρα της κρίσεως, της αιωνίου μεριωμένη κολάσεως, και της απορρίτου δόξης του σου Υιού και Θεού ημών, κληρονόμων με αποδεικνύουσα, εις και τύχημη δέσποινα μου, υπεραγία Θεοτόκε, δια της εις μεσητείας και αντιλήψεως, χάριτη και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, του Κυρίου και Θεού και σωτήρος ημών, Ιησού Χριστού, ο πρέπει πάσα δόξα
προς ύπνον απειούσιν, ανάπαυσιν σώματος και ψυχής, και διαφύλαξον ημάς από τους βαφερού ύπνου της αμαρτίας και από πάσης σκοτεινής και νυχτερινής διπαθίας. Πάυσον τα σορμάς των παθών, σβέσον τα πεπυρωμένα βέλη του πονηρού, τα καθημών δολίως κινούμενα, τα της αρκώσιμων επαναστάσεις κατάστηλον, και παν γεούδες και υλικόνιμον φρόνημα κοίμησον, και δόρισε ημίν ο Θεός, γρήγορον σόφρον αλογισμών, καρδίαν νύφουσαν, ύπνον ελαφρών, και πάση σατανικής φαντασίας απειλαγμένων. Διανάστησον δε ημάς εν το καιρό της προσευχής, εστηριγμένους εν τες έντολές σου, και την μνήμη τόσων κρυμάτων εν αυτής απαράνθραυστον έχοντας, πανήχιον ημί τη συνδοξολογίαν χάρισε εις το ενήν, και ευλογήν και δοξάζειν το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερένδοξε αϊπάρθενε, ευλογημένη Θεοτόκε, προσάγαγε την ημετέραν προσευχή, το Υιό σου και Θεό ημών, και έτησε ή να σώσει διά σου τας ψυχάς ημών. Η ελπίς μου ο Πατήρ, καταφυγή μου ο Υιός, σκέπη μου το πνεύμα των Άγιων, Τριάς Αγία δόξα σοι. Πάσαν ελπίδα μου, σε ανατίθιμη, μήτηρ του Θεού, φύλαξον με υπό την σκέπην σου. Υπέρ του καταξιώθηνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου και των Θεών ημών οικετεύσομεν. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Σοφία, ορθή, ακούσουμε του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα της Ευαγγελίου των άγνωσμων, προσχόμεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Μεν ο Κύριος της εαυτού μαθητές, εγώ είμαι η άμπελος η αληθινή, και ο πατήρ μου ο Γεωργός εστι. Αν κλίμα εν εμεί μη φέρον καρπών, έρη αυτό, και παν το καρπών φέρον, καθέρι αυτό, να πλείονα καρπών φέρει. Ήδη εμείς καθαριέστε δια των λόγων, ον ελάλικα ημίν, μείνατε εν εμήν, καγώ εν ημίν, καθώς το κλίμα που δίνεται καρπών φέρει απ' αυτού, εάν μη μείνεις εν διαμπέλο, ούτως ουδέ ημείς, εάν μη εν εμεί μείνετε. Εγώ είμαι άμπελος, εμείς τα κλίματα, και ο μεν εν εμεί
αγώ εν αυτό, ούτως φέρει καρπών πολλήν, ότι χωρίσε μου, ουδίναστε ποιήν ουδέν, εάν με της μείνει εν εμή, ευλήθη έξω στο κλίμα και εξηράθη, εις νάγουση αυτά και εις πυρβάλουση και καίτε. Εάν μήτε εν εμή τα ρήματά μου εν εμή μείνει, και εάν θέλτε τι σεστε, και γεννήσεστε ημί. Δόξα σε ο Θεός ελπίσμον, Κύριε δόξα σε, Χριστός ο αληθινός Θεός μόν, της πρεσβήφαν χράντου και Παναγίας, σκονομασμένης αμολύντου και ευρεθείς αυτής της κονθεράς του καλάμου, δυνάμει του τιμή και ζώπιου σταυρού, πρόσταση του υπορνίων δυνάμεων σωμάτων, η και σύντοξη προφή του προδρόμου και βάπτης του Ιάννου, πανεφήμων Αποστόλων, πήγες πατροσμών Τιμοθέου, Αρχιεπισκόπου Ευρύπου του Εκαλάμου του Θηματουργού, φλέγος Επισκοπορδών εκ των 70 Αποστόλων, πατροσμών Εφρέμπτων, το Αγία και Δικαίων Θεοπατώρων Εκείμ και άλλες, και πάντων των Αγίων ελεείς και σως μας, αγαθός και φιλάνθρωπος και λιμωθός. Ευξόμεθα υπέρ εις του κόσμου. Κύριε ελέησον. Υπέρ των εσεβών και ορδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου Κυρίου, πάσης εν Χριστώ ημών αδερφών. Κύριε ελέησον. Ερευδόσους και ενισχύς του φιλοχρίστου στρατού. Κύριε ελέησον. Υπέρ των απολυθέντων πατέρων και αδερφών ημών. Κύριε ελέησον. Υπέρ των διακονούντων και διακονισάντων ημίν. Κύριε ελέησον. Υπέρ των μισούντων και αγαπώντων ημάς. Κύριε ελέησον. Υπέρ των εντελεμένων με τις αναξίες εύχεστε υπέρ αυτών. Κύριε ελέησον. Υπέρ αναρίστων εχβαλώτων. Κύριε ελέησον. Υπέρ θαλάσσι καλώς πλεόντων. Κύριε Υπέρ των ελέησον. ασθενείες κατοικημένων. Κύριε ελέησον. Ευξόμεθα και υπέρ εφορές των καρπών της γης. Κύριε ελέησον. Υπέρ πάντων προσφέρων πατέρων και αδερφών ημών. Προθάδε ευσεβώς κειμένων και πανταχού ορθόδοξων. Ονία η μνήμη αυτό. Είπαμε και υπέρ αυτών, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Την ωραιότητα της παρθενίας σου και το υπερλαμπρόν των της αγνίας σου, ο Γαβρίλ καταπλάγεις ευώαση Θεοτόκε, ποιον σοι εγκόμιον, προσαγάγω επάξιον, τι δε ονομάσωσε, απορώ και εξιστάμε, διός προσετάγειν βόση, χαίρε ή και χαριτωμένη. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστό Αθώς, Λέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Βοηθιά μας, καλή σάρκωση να έχουμε.